Πατρί και Υιός και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αμήν. Πριν μας πολλά. Αγαπητοί Κοριανοί, εκ μέρους του ΔΣ του Συλλόγου μας, σας καλωσορίζω στην καθιερωμένη πλέον εκδήλωση του Συλλόγου μας με την ευκαιρία της κοπής της πρωτοχρονιάτικης πίτας. Σας ευχόμαστε καλή και δημιουργική χρονιά και κυρίως μια χρονιά με υγεία, με προσωπική και οικογενειακή ευτυχία. Ο σύλλογος μας είναι πάντα εδώ, παρόν, δημιουργικός, παρεμβατικός και εκδικητικός, συνεργάσιμος. Βέβαια, απαιτούνται να υπάρχουν και να έχουν διάθεση και οι συνεργαζόμενοι, ασυμβίβαστος, αλλά μόνο για την επίλυση των προβλημάτων του χωριού μας, παραγωγικός, με πλήθος εκδηλώσεων, δράσεων, έργων και πάντα προς την κατεύθυνση της δημιουργίας και όχι της καταστροφής ή της αδράνειας. Με μόνο και μοναδικό στόχο μας το καλό και την προκοπή του χωριού μας. Με αυτό μόνο στο νου και στην καρδιά μας και τίποτα άλλο. Η σημερινή εκδήλωση, όπως πάντα άλλωστε, είναι αποκλειστικά αφιερωμένη στους μόνιμους κατοίκους του χωριού μας, οι οποίοι μπορεί να μην είναι πολλοί ή μπορεί να μην είναι και πολλοί παρόντες, αλλά πάντως ο Σύλλογος την εκδήλωση αυτή την αφιερώνει σε αυτούς. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Βασίλη που ήταν σήμερα μαζί μας.